Αλέξανδρε, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πολύ που σε έχω στην παρέα μας. Χαρά είναι δική μου. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι μουσικός, γιατί θεωρώ ότι η μουσική είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα στη ζωή. Θεωρώ ότι είναι ένα πράγμα που αφορά όλους τους ανθρώπους, όλες τις ηλικίες, και θεωρώ ότι είναι ένα πράγμα που ακουμπά πολύ βαθιά στο συναίσθημα, στο βίωμα, το οποίο είναι κάτι που με ενδιαφέρει πολύ και που θεωρώ ότι μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, ακόμα και αν δεν κάνει ψυχοθεραπεία, αν και υπάρχει και πολύ μεγάλη τάση στη μουσικοθεραπεία. Κατά τα άλλα, είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μου προκαλείς πάρα πολύ ωραία αίσθηση, σε παρακολουθώ σε όλα τα project που κάνεις. Να πούμε ότι έχεις μια καινούργια εκπομπή. Πες μας λίγο για την εκπομπή. Για το Musicology. Ναι. Μια εκπομπή στην ERT, Ναι. στην ΕΡΤ και στο ERTFlix. Είναι μια εκπομπή που είμαι στην αρχισυνταξία. Μια ιδέα του Ηλία Παπαχαραλάμπου, που είναι ο εμπνευστής της εκπομπής αυτής. Είναι μια μουσική εκπομπή ντοκιμαντέρ, μουσικά πειράματα, μουσικές εφευρέσεις, τεχνολογία, εκπαίδευση, μουσικούς μύθους, μουσικές κλοπές, συνεντεύξεις, τρίβια πληροφορίες χρήσιμες, περισσότερο μη χρήσιμες, δεν έχει σημασία. Έχει και πάρα πολύ πλάκα, πολύ γέλιο. Έχει πολύ πλάκα και έχει και πάρα πολλά πράγματα που σου μένουν. Δηλαδή, πέρα από το ότι το ευχαριστιέμαι πάρα πολύ να το παρακολουθώ και την παρέα σας και που σου έλεγα πόσο αυθόρμητο είναι όλο αυτό και πόσο αληθινό και. Που είναι ανάλαφρο και είναι διαφορετικό και δεν έχει αυτή τη σοβαρότητα και τη σοβαροφάνεια κυρίως που μπορεί να έχει μια. Χαίρομαι που το λες, γιατί το έχουμε επιδιώξει έτσι. Και λίγο τεμπέληδες είμαστε και δεν γράφουμε κείμενα, οπότε αυτό σχεδιάζουμε, άρα είναι win-win. Είναι υπέροχο. Επίσης, από τότε που τη βλέπω, όποιον βλέπω στον δρόμο ή φίλο μου, του λέω: Ξέρεις ποιος τραγουδάει στα στροφάκια? Μου λέει: Το ήξερα, λέει, αλλά δεν θυμάμαι. Λέω: Ορφέας Περίδης. Δηλαδή, έχει πάρα πολλά. Ποιος έχει γράψει στίχους στα παπάκια? Α, και στα παπάκια. Όχι, που έχει γράψει ο Λευτέρης Παπαδόπουλος. Α, αυτό ποιος το έχει γράψει? Ναι. Ναι, ο Λευτέρης Παπαδόπουλος. Και άλλα πολλά, έρχονται πολύ φοβερές ενότητες. Πάντως νομίζω ότι όποια σχέση και αν έχεις με τη μουσική, είτε είσαι μουσικός, είτε είσαι ένα παιδί το οποίο τον ενδιαφέρει να δει αυτό το πράγμα, ή είναι για όλους ενδιαφέρον. Ναι, και για όλες τις ηλικίες. Δηλαδή, τώρα που έχουν βγει τα πρώτα επεισόδια και έχουμε πάρει ένα feedback, μου αρέσει πάρα πολύ που παιδιά από 8, 9, 10 χρονών μου λένε για την εκπομπή. Ναι. Εμένα όμως με νοιάζει πάρα πολύ, επειδή είσαι και δάσκαλος μουσικής, Ναι. και επειδή είσαι και άνθρωπος που παράγει μουσική ο ίδιος στη σκηνή, και φαντάζομαι είσαι και θεατής, προφανώς. Κυρίως, πρώτα ακροατής είμαι. Πρώτα ακροατής. Έτσι θέλω να λέω. Okay. Θέλω να μου πεις πώς έχεις δει ότι επηρεάζει η μουσική μάλλον έναν άνθρωπο που τώρα έρχεται σε πρώτη επαφή με αυτήν, έναν άνθρωπο που είναι πάνω στη σκηνή και παράγει κάτι και αυτό αυτομάτως δεν μπορεί να τον επηρεάσει, θα τον επηρεάσει και θα πρέπει να συνεχίσει να το παράγει. Πώς είναι αυτό σαν βίωμα? Γιατί φαντάζομαι είναι πολύ διαφορετικό για εμάς που είμαστε στο κοινό και το ακούμε, που σίγουρα μας επηρεάζει, αλλά είναι πολύ διαφορετικό όταν είσαι και ο ίδιος ο οποίος το παράγει, πρέπει να το βιώσεις και να συνεχίσεις να παράγεις. Πώς είναι αυτό? Προσπαθώ να το χωρίσω λίγο ηλικιακά όταν το βλέπω. Τα παιδιά κοινωνικοποιούνται και κάνουν ομάδες και κάνουν παρέες. Αυτό στην εποχή μας δεν είναι αυτονόητο. Καμιά φορά τα παιδιά κανονίζουν play dates για να μπουν στη διαδικασία να κάνουν παρέα με άλλα παιδιά. Δεν το λέω για κακό. Καμιά φορά πρέπει να γίνεται, γιατί καμιά φορά δεν γίνεται φυσικά. Η μουσική, ειδικά όταν τα εντάσσει σε ένα σύνολο, τα παιδιά, τα κάνει παρέες, τα κάνει ομάδες. Και αυτό είναι το πρώτο που διακρίνω εγώ. Δηλαδή είναι κάτι μη μουσικό, αλλά η μουσική ως όχημα τα βάζει σε μια διαδικασία παρέας. Ας πω ένα παράδειγμα, παιδιά, ας πούμε, μαθητές μου, που πλέον είναι φίλοι και κάνουν sleepover και βλέπουν Harry Potter και Άρχοντα Δαχτυλιδιών. Άρα είναι μέσω κοινωνικοποίησης κιόλας. Ναι. Είναι για μένα πρώτα μέσω κοινωνικοποίησης και μετά αν ένα παιδί, ας πούμε, τρυπάρει με τη μουσική ή αν μπει μέσα στη μουσική σαν προσωπικότητα ο ίδιος, είναι τεράστιο κέρδος, αλλά έρχεται δεύτερο. Δηλαδή συνήθως είναι το κοινωνικό κομμάτι πρώτα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες. Okay, άρα ερχόμαστε κοντά όχι μόνο ακούγοντας μουσική, αλλά και όντας σε μια μπάντα ή σε μια, πώς το είπες, ένα σύνολο. Ναι, και ουσιαστικά νομίζω τα παιδιά έχουν ανάγκη, και μιλάω για τα παιδιά γιατί είναι νομίζω το μεγαλύτερο ενδιαφέρον εκεί, θα το πούμε και για τους ενήλικες τι γίνεται, αλλά τα παιδιά έχουν ανάγκη να βρουν σε ποια ομάδα ταιριάζουν και δοκιμάζουν.
είναι πιο εύκολο να δοκιμάσουν στην αρχή το ποδόσφαιρο ή ένα παιχνίδι στο διάλειμμα ή ένα επιτραπέζιο ή κάτι. Το οποίο το βρίσκουν πιο εύκολα στο σπίτι τους, στο σπίτι άλλων, στο σχολείο, σε μια βιβλιοθήκη, σε ένα παιδικό σταθμό. Όταν δοκιμάσουν τη μουσική και δουν ότι κάποιοι ταιριάζουν μαζί με άλλους, τελείωσε. Για μένα μπήκε το groove στη ζωή τους. Και είναι για πάντα, Νομίζω, ναι, δεν ξέρω αν θα συνεχίσουν να είναι μουσικοί ή αν θα ασχοληθούν με αυτό, αλλά νομίζω είναι για πάντα σαν να λύνεται όχι δεν θα το λέω το πρόβλημα, μια εκκρεμότητα ότι είμαι ή δεν είμαι κοινωνικός, είμαι ή δεν είμαι εξωστρεφής. Όσο χρειάζεται δηλαδή για να μπορώ να ανήκω σε μια ομάδα. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον. Μ' αρέσει αυτό. Δεν το είχα σκεφτεί και όντως. Εσύ είσαι κιθαρίστας. Ναι. Πώς και επέλεξες αυτό το όργανο? Νομίζω η πρώτη επιρροή ήταν το metal. Από μουσικές που ακούγε ο αδερφός μου κυρίως, με φίλους του στο ίδιο δωμάτιο που μέναμε στην Κρήτη, στο Ηράκλειο. Και νομίζω η κιθάρα είχε τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Έπαιξε και ο αδερφός μου πρώτα κιθάρα. Νομίζω είναι πρακτικά πιο εύκολο να έχεις μια κιθάρα στο δωμάτιό σου αντί να έχεις drums. Οπότε πήγα εκεί. Ήμουν λίγο καταφερτζής, δεν θα πω ότι ήμουν καλός ποτέ, δεν ήμουν ταλαντούχος σαν άλλα παιδιά που έχω γνωρίσει, συναντήσει ή μαθητές μου πιο παλιούς. Αλλά επειδή ήμουν καταφερτζής, μπήκα γρήγορα σε συγκρότημα. Οπότε ξαφνικά είσαι αυτός που έχει ένα συγκρότημα. Αυτό είναι τεράστιο. Και παίζαμε συναυλίες στο σχολείο, σε καταλήψεις, σε μπαράκια, και είσαι 15-16 χρονών και κάνεις συναυλίες. Αυτό είναι. Μετά δεν υπάρχει επιστροφή. Είναι το groove που λέγαμε. Είναι το groove, Okay. Περιγράφεις τον εαυτό σου σαν παιδί που είχες κάποιες εικόνες από την οικογένεια, από το σπίτι, από το δωμάτιο, από τον αδερφό σου. Και αυτές όλες επηρέασαν για να ασχοληθείς με την κιθάρα, με τη μουσική, να μπεις στην μπάντα κλπ. Πιστεύεις ότι ένα παιδί που δεν έχει αυτές τις εικόνες θα μπορέσει να ασχοληθεί με αυτό και πώς τον βοηθάμε, αν του αρέσει αυτό να μπει σε αυτό? Όπως οι γονείς δοκιμάζουν διάφορα πράγματα ή που οφείλουν να δοκιμάσουν κάποια πράγματα για να δουν αυτό που ονομάζουμε δραστηριότητες εκτός σχολείου, να δουν το παιδί αν έχει κάποια κλίση ή να μπει σε μια ομάδα. Η μουσική είναι κάτι που συχνά, σχεδόν πάντα, δοκιμάζουν οι γονείς. Ένα μουσικό όργανο, ας πούμε, είναι να μάθει. Καλό είναι, ή να δοκιμάσει. Και νομίζω πρέπει οι γονείς να οθήσουν τα παιδιά σε διάφορα τέτοια. Για μένα το πρώτο είναι ο αθλητισμός, γιατί έχει να κάνει με το σώμα τους. Οποιαδήποτε σωματική άσκηση, είτε είναι ένα άθλημα είτε χορός. Και σε δεύτερο χρόνο και η μουσική. Okay. Ή και ταυτόχρονα, άνετα συμβαδίζουν. Εσένα σε βοήθησε η μουσική, όντας έφηβος και όντας σε αυτή την μπάντα, και πώς? Με βοήθησε όσο και ο αθλητισμός. Δηλαδή έπαιζα ποδόσφαιρο. Και μπήκα σε μια ομάδα και κυριολεκτικά και σαν σύνολο. Με βοήθησε η μουσική γιατί ενηλικιωνόμουν μαζί της και ορίμαζα με τη μουσική. Δηλαδή δεν έμεινα στα πρώτα μου ακούσματα. Είχα την αναζήτηση μαζί με φίλους μου να αναζητήσουμε καινούργιες μουσικές, καινούργια γούστα, δεν μπορούσε να πει κάποιος, καινούργιους έρωτες στη μουσική. Να μην μείνουμε με τον παιδικό μας έρωτα, το heavy metal, ας πούμε, αλλά να κάνουμε καινούργιες αναζητήσεις. Και μεγάλωνε αυτή η παρέα. Αυτό μου άρεσε πολύ με τη μουσική, ότι είναι ανορίωτη σαν μέγεθος. Δηλαδή δεν είναι κάτι που είναι στα πλαίσια του σχολείου, της γειτονιάς, της τάδε συναυλίες. Είναι τεράστιο, είναι παγκόσμιο. Ήθελα στην αρχή, όταν ξεκίνησα, να σε διακόψω και να πω ότι η μουσική είναι μια παγκόσμια γλώσσα. Αυτό το αισθάνεσαι με τη μία. Με το που είσαι στο προβάδικο, είσαι στο σημείο 0 που υπήρξαν και όλα στον ιδάλματα. Αυτό, η αρχή είναι κοινή. Άρα νιώθεις μέρος ενός παράλληλου σύμπαντος που είναι παγκόσμιο και μια κοινότητα δικιά της, έτσι. Ναι. Άρα λιγότερο μόνος, κάπως ανήκεις κάπου. Καθόλου μόνος. Ακόμα και όταν είσαι μόνος. Ακόμα και όταν είσαι μόνος. Ναι. Ήταν καταφύγιο, δηλαδή στην εφηβεία που περνάμε διάφορα στάδια και είναι έτσι δύσκολες τις στιγμές, υπάρχει πίεση πολύ στα μαθησιακά, δυσκολία στις σχέσεις με γονείς κλπ. Ήταν για σένα καταφύγιο η μουσική? Τότε δεν θυμάμαι να σου απαντήσω ως έφηβος. Νομίζω τώρα ότι ναι, ήταν καταφύγιο. Δεν είχα κάποια ιδιαίτερη δυσκολία στα παιδικά μου χρόνια ή κάτι τέτοιο. Εντάξει, είχα και εγώ τις μαύρες μου ως έφηβος, αλλά ναι, μάλλον ήταν πάντα καταφύγιο εκεί. Είτε έπαιζα είτε άκουγα.
Και κυρίως άκουγα. Δεν μελετούσα πολύ όταν ήμουν μικρός. Τώρα δεν το συνειδητοποιώ. Είχα όμως πολλές κασέτες και πολλούς δίσκους. Τι άκουγες? Η σειρά ήταν το ερέθισμα metal. Μετά γρήγορα άρχισα να χαλαρώνω και να πάω προς το κλασικό rock. Με την κυριολεκτική σημασία. Led Zeppelin, Deep Purple, Rainbow, Uriah Heep, μεγάλη μου αγάπη ως μικρός. Αλλά άκουγε και ελληνικά, γιατί τα ελληνικά ήταν ευκολότερα να παίξω. Άρχισα να παίζω από πάνω. Οπότε αυτό με έκανε να αποκτήσω ρεπερτόριο. Οπότε ναι, μεν άκουγα Led Zeppelin, Jimi Hendrix, Stevie Ray Vaughan, Deep Purple, αλλά με τις μπάτες τότε παίζαμε τρύπες, διάφανα κρίνα, Pixlax, που είναι πιο εύκολο να τα δαμάσεις και σαν group. Και είχα το άκουσμα από τη μια πλευρά και από την άλλη τη δικιά μου πρόοδο, ας πούμε. Έχεις πάντως έτσι ένα ενδιαφέρον να πειραματίζεσαι με τη μουσική, να βρίσκεις, να παίρνεις κάτι και να το κάνεις λίγο δικό σου. Ας πούμε, έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο δίσκο που έχεις διασκευάσει, Ραχμάνινοφ, Ναι. με κιθάρα. Η προσωπική μου δισκογραφία έχει να κάνει με τις διασκευές στα νυχτερινά του Σοπέν, στον πρώτο δίσκο, και στο δεύτερο που είναι ντουέτο με τον Μανώλη Γιαννίκιο στα τύμπανα, 4 κομμάτια του Σεργέη Ραχμάνινοφ. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό, αλλά νομίζω ότι το καταφύγιο είναι η προσωπική σου φωνή. Στη μουσική είναι πολύ κλισέ να το λέμε ότι πρέπει να βρεις τη φωνή σου, πρέπει να βρεις τον ήχο σου. Αλλά εγώ είμαι φαν του κλισέ. Είμαι φαν των κλισέ γενικότερα. Δηλαδή για να υπάρχουν είναι κάποια quotes που είναι αλήθειες. Και αυτή η δίσκη που περιγράφεις νομίζω ήταν τελικά η αναζήτηση της δικιάς μου φωνής. Ναι. Αυτό ήταν τελικά. Χωρίς τότε να το ξέρω και να λέω λοιπόν, πρέπει να βρω τον εαυτό μου, θα κάτσω να κάνω αυτό. Όχι. Αλλά νομίζω τελικά αυτό ήταν. Αλέξανδρε, σταματάει ποτέ αυτό, αυτή η αναζήτηση της δικιάς σου φωνής μέσα στη μουσική? Δεν σταματάει. Αλλά σίγουρα έχει μεγαλύτερα πλατό. Δηλαδή έχεις την γραφική παράσταση που ανεβαίνεις, προοδεύεις και έχεις ένα πλάτωμα. Μετά ανεβαίνεις λιγότερο και το πλάτωμα μεγαλώνει. Ανεβαίνεις λίγο ακόμα και μετά το πλατό σου είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εκεί που νομίζεις ότι δεν έχει άλλο, κάνεις ένα τάκ και μετά συνεχίζει το επόμενο πάτωμα. Λέμε λοιπόν τόση ώρα ότι ασχολούμενος κάποιος με τη μουσική είναι λιγότερο μόνος και ακόμα και όταν είναι μόνος δεν είναι μόνος. Αναρωτιέμαι όταν είσαι πάνω στη σκηνή και παράγεις όλο αυτό, πώς είναι η αίσθηση αυτή? Είναι διαφορετική κάθε φορά και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Έχω πιάσει τον εαυτό μου να είμαι εκστασιασμένος, έχω πιάσει τον εαυτό μου να βαριέμαι στο ίδιο live, δηλαδή στην ίδια συνθήκη, ίδιο μαγαζί, ίδιο συγκρότημα, ίδια όλα. Περνάνε διάφορα πράγματα από το μυαλό σου, του στυλ, ποιος είμαι, που πάω, τι κάνω, αν είναι σωστή αυτή η επιλογή μου. Και άλλα πιο πρακτικά, του στυλ, το έκανα καλά αυτό, τι έρχεται, αν θυμάμαι καλά, είναι κάποια παιχνίδια μνήμης. Πολύ συχνά στη μουσική πρέπει να έχεις καλή μνήμη, με το ρεπερτόριό σου. Διάφορα, μπορώ να σου πω άπειρα πράγματα. Νομίζω είναι όλες οι συνθήκες της ζωής είναι on stage. Περνάνε. Περνάνε. Και αναρωτιέμαι πες να έχεις μια καλή μέρα ή έχει συμβεί κάτι κακό και πρέπει να το κάνεις όλο αυτό. Εγώ, ας πούμε, ξέρω πολύ καλά ότι μπορεί πολλές φορές να μην είμαι έτοιμη ψυχολογικά να μπω σε μια συνεδρία και να έχω ανάγκη κάτι για μένα ή κάτι, ας πούμε, να ξεσπάσω. Αλλά την ώρα εκείνη που θα ξεκινήσει η διαδικασία, ξαφνικά όλο αυτό πάει κάπου αλλού και εγώ είμαι στο εδώ και τώρα και σε αυτό που συμβαίνει στον άλλο. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί μπορεί να έχει μια πολύ κουραστική ημέρα και να λες δεν θα τα καταφέρω το βράδυ με τίποτα. Το live αυτό δεν θα βγει και με το που ανεβαίνεις είσαι ξεκούραστος. Άρα είναι κάπως η ίδια διαδικασία. Και τελικά είναι και λίγο άμυνα. Δηλαδή όταν είσαι on stage είσαι προστατευμένος από κάτι, σαν να φοράς μάσκα. Γιατί πλέον είσαι ανέγκυχτος, δεν είσαι ο ίδιος, είσαι on stage, τελείωσε. Έχεις αυτό το ρόλο, ναι. ο οποίος σε προστατεύει με έναν τρόπο. Αν το χρησιμοποιείς σωστά, ναι. Δηλαδή, μπορείς και να καταστραφείς, αλλά όχι, συνήθως προστατεύεσαι. Πώς είναι το να το χρησιμοποιήσεις σωστά? Μεγάλη κουβέντα. Θέλει ταπεινότητα, θέλει επαγγελματισμό, αλλά δεν θέλει σοβαροφάνεια, αυτό που είπες πριν για την εκπομπή. Πρέπει να είσαι ο εαυτός σου, αλλά ο επαγγελματίας εαυτός σου. Πρέπει να είσαι καλός συμπαίχτης με τους συμπαίχτες σου. Πρέπει να είσαι έτοιμος, γιατί αν δεν είσαι θα το καταλάβεις πάρα πολύ γρήγορα. Προετοιμασμένος, ναι, μελετημένος, ακριβώς.
Είναι δύσκολη διαδικασία. Δηλαδή, εγώ μετά από τετραψήφιο αριθμό, ας πούμε, συναυλιών, δεν μπορώ να σου πω ότι ήμουν χαλαρός σε πολλές από αυτές. Συνήθως ήμουνα στα κόκκινα. Και μετά υπάρχει μια ανταμοιβή. Αυτό. Μπορείς να την περιγράψεις, πώς τη βιώνεις? Εγώ, ας πούμε, μπορώ να σου πω ότι από τη συνεδρία, όταν βλέπω ότι κάποιος άνθρωπος καταλαβαίνει κάτι καλύτερα, νιώθει κάπως πιο ανακουφισμένος, αυτό εμένα με ανταμείβει. Ότι, άξιζε ο κόπος που έκανα σήμερα. Είναι αντίστοιχο. Είναι μια αλληλοτροφοδότηση αγάπης, θα το πω εγώ. Γιατί εκπέμπεις και δέχεσαι αγάπη. Τον κόσμο, από τους συμπαίχτες σου, από τον εαυτό σου, τα κατάφερα, υπάρχει μια αυτοκριτική, ένας αυτοσεβασμός. Υπάρχουν τέτοια πραγματάκια τα οποία τα κερδίζεις μετά από κάτι που έχεις κοπιάσει και τα έχεις τελικά καταφέρει. Και νομίζω ότι ο κόπος είναι η λέξη κλειδί. Γιατί μπορώ πολύ εύκολα να σου πω, αγαπάω αυτό που κάνω. Δεν αγαπάω αυτό που κάνω. Αγαπάω να κοπιάζω αυτό που κάνω. Γιατί αν δεν αγαπούσα τον κόπο, πολύ εύκολα αγαπάω πάρα πολλά πράγματα. Αλλά τον κόπο αγαπάμε τελικά στο αντικείμενο που έχουμε επιλέξει. Ναι, γιατί αν δεν μοχθήσεις, δεν θα καταλάβεις και την ανταμοιβή που έχει ο μόχθος. Okay. Και δεν θα καταλάβεις την ανταμοιβή καθόλου, ούτε ξιστά δεν θα περάσει. Σωστά. Κάνεις και πειραματικές δουλίτσες. Ναι. Εγώ σαν θεατής, εκείνη την ώρα σημαίνει κάτι πολύ έντονο μέσα μου, ότι δεν καταλαβαίνω, δεν με πάει κάπου που έχω μάθει να πάω, αλλά κάπως την ώρα που μπαίνω σε αυτό, με παρασέρνει αυτό, τελειώνει και νιώθω κάπως πολύ ήρεμη, πολύ ανακουφισμένη, κάπως ότι έχει αποδομηθεί και ξαναδομηθεί όλο μέσα μου. Πώς είναι από τη δικιά σου την πλευρά αυτό? Ο πειραματισμός έχει να κάνει πολύ με τον αυτοσχεδιασμό. Κυρίως αυτοσχεδιάζουμε οι πειραματιστές μουσική. Για μένα είναι μια εύκολη διαδικασία, με την έννοια την εξής, να καταλάβουμε ότι όλο αυτό είναι μια ένταση και ένα λύσιμο της έντασης. Tension and release, tension and release. Συνέχεια αυτό γίνεται. Θέλει κόπο και από τον ακροατή εκεί πέρα. Γιατί πρέπει να μπει στη διαδικασία ότι δεν ήρθα για να ακούσω μουσική με την έννοια της μουσικής ακρόασης, αλλά ήρθα για το βίωμα. Αυτό πλέον υποψιασμένος ο κόσμος όταν έρχεται κάτι τέτοιο. Δεν είναι να ακούσει κάτι και τελικά του σκάει ένας αυτοσχεδιασμός τρελός. Είναι πάρα πολύ ωραία συνθήκη. Και είναι και ίσως η μοναδική συνθήκη, γι' αυτό κάνω πολλά τέτοια live. Είναι νομίζω η μοναδική συνθήκη που σχεδόν μπορείς να αγγίξεις την ενέργεια. Δηλαδή λέμε πολύ άτυπα, είχε ωραία ενέργεια εδώ πέρα. Είχε ωραία ενέργεια αυτό το live. Ωραίος χώρος, είχε ωραία ενέργεια. Και δεν καταλαβαίνουμε ακριβώς τι εννοούμε. Σε τέτοιες συνθήκες το καταλαβαίνεις. Μια φορά έπαιζα σε ένα live και σε μια πολύ ήσυχη συνθήκη, πολύ σιγά, άκουσα την κοιλιά κάποιου από το κοινό να γουργουρίζει. Δηλαδή αυτό δεν το ξεχάσω ποτέ. Δηλαδή έκανα έτσι, λες και ήταν το πιο δυνατό πράγμα του κόσμου. Είναι πολύ ωραία αίσθηση το να ξέρεις ότι κοινό και μουσική τελικά είναι ένα πράγμα. Ένα πράγμα. Σύνδεση μου βγαίνει. Ναι. Δηλαδή έτσι όπως ακούω η λέξη σύνδεση. Ναι. Ένα πράγμα. Δεν το ξεχωρίζεις από ένα σημείο και μετά. Ένα τελευταίο live που είχαμε κάνει με ένα σχήμα που λέγεται Σαμεμπίτο, Δημήτρης Κλουνής, Μιχάλης Καταχανάς, Γρηγόρης Θοδωρίδης και εγώ, στο κέντρο Ελέγχου του Λεράσου, ένα πολύ ωραίο χώρο. Είχαμε στήσει στο κέντρο. Και το κοινό ήταν γύρω-γύρω. Αυτό ήταν όταν έμπαινε κάποιος, δεν καταλάβαινε πού έρχεται τώρα αυτό, ποιος το κάνει. Πολύ ωραίο. Ναι, είναι φοβερή αυτή η αίσθηση. Και είναι αλήθεια ότι η μουσική τελικά σε φέρνει κοντά και ενώ είναι όλοι άγνωστοι μεταξύ τους ουσιαστικά, δεν είναι άγνωστοι γιατί έχουν αυτή την κοινή γλώσσα που είπες, που είναι η μουσική. Ναι, φοβερή αίσθηση. Και είναι γλώσσα, δεν χρειάζεται, θα συνεννοηθούμε. Δηλαδή, η τεχνική κατάρτιση χρειάζεται στο μέσο. Στο μέσο που ονομάζεται κιθάρα, στο μέσο που ονομάζεται drums, κοντραμπάσο. Είναι προαπαιτούμενη, καλός ή κακός. Αλλά μετά η επικοινωνία του κοινού και των μουσικών είναι ένα πράγμα. Ναι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίες εικόνες κάνουμε, Αλέξανδρε. Τέλεια. Και ωραίες λέξεις λέμε. Αγάπη, σύνδεση. Πολύ, πολύ ωραίο. Θα το πάω λίγο στους ήχους, γιατί θα το γυρίσω πάλι στην εκπομπή που έτσι ξεκινάτε την εκπομπή και λέτε πώς παράγεται ο ήχος και που έχετε τα δύο caps με το, πες το. Το παιδικό τηλέφωνο. Το παιδικό τηλέφωνο.
Και σκέφτομαι τώρα που το φέρνω στη δικιά μου τη δουλειά, πόσο θεραπευτική μπορεί να είναι η κλασική μουσική για έναν άνθρωπο που αντιμετωπίζει διάφορα προβλήματα και πόσο συνειρμούς μπορεί να κάνει που σε άλλη συνθήκη δεν θα μπορούσε. Δηλαδή, μια διαλογική σχέση δεν θα μπορούσε να την υποστηρίξει το συνειρμό, αλλά η μουσική μπορεί να το κάνει. Δηλαδή, να σε πάει σε βάθη τα οποία με άλλο τρόπο δεν μπαίνεις. Ναι, και δεν μπαίνεις σε κάποιες εικόνες ναι. χωρίς τη μουσική. Και μετά μου σκέφτομαι και τα άτομα που έχουν αυτισμό, που οποιοδήποτε ήχος είναι πάρα πολύ έντονος και πάρα πολύ υπόδεινος και πάρα πολύ απειλητικός. Και σκέφτομαι τώρα πόσοι ήχοι είναι έξω από εμάς κάθε μέρα, οπουδήποτε είμαστε. Δεν ξέρω τώρα πού το πάω. Νομίζω όμως ότι θέλω να το πάω. Έχεις καμιά ιδέα πώς αυτούς τους ήχους μπορούμε να τους κάνουμε μουσική? Ναι, ο ήχος για μένα είναι λειτουργικός ή μη λειτουργικός. Κάποτε θα είχα ίσως άλλη γνώμη, αλλά αυτοαναιρούμε περί ήχου, γιατί είναι μια πολύ μεγάλη έρευνα. Θα σου έλεγα καλός και κακός ήχος, αλλά δεν υπάρχει καλός και κακός ήχος, υπάρχει λειτουργικός και μη λειτουργικός. Επίσης, ο ήχος είναι μια πλάνη. Καμιά φορά, αν δεν έχεις οπτική επαφή, δεν καταλαβαίνεις, δεν αναγνωρίζεις ποιο όργανο είναι. Αναγνωρίζεις το όργανο μέσα από τη συνθήκη, το ιδίωμα, το μουσικό στυλ δηλαδή, το φραζάρισμα. Αν δεν ακούσεις ένα σαξόφωνο στη jazz, μπορεί να μην καταλάβεις ένα σαξόφωνο. Αν ακούσεις μόνο μια νότα, μπορεί να μην καταλάβεις ότι είναι ξύλινο, χάλκινο, ακόμα και να μπερδεύεις έγχορδο με ένα πνευστό μπορείς, αν είναι μόνο μια νότα. Ο λειτουργικός ήχος λοιπόν έχει να κάνει με τη συνθήκη. Να βάλω τον ήχο και να μου λειτουργήσει για τη συνθήκη. Η συνθήκη μου μπορεί να είναι η πιο απλή του κόσμου, δηλαδή songwriting, ένα rock κομμάτι που να εξυπηρετήσει το κομμάτι. Μέχρι ακραία παραδείγματα, όπως ανέφερες ακροατές με αυτισμό για παράδειγμα, που μπορεί ο ήχος να είναι λειτουργικός ή μη λειτουργικός. Που εκεί πρέπει να κάνουμε διάφορα πειράματα, να δούμε και το φάσμα που βρισκόμαστε και να δούμε εκεί πέρα τι θα επιλέξουμε. Νομίζω ότι περί ήχου αγγίζουμε το άπειρο όσον αφορά τη μουσική συνθήκη του ήχου. Ενώ αν μου έλεγες για νότες, κλίμακες και συνθέσεις και αρμονία, θα σου έλεγα ότι μάλλον όλα λίγο πολύ έχουν γραφτεί, γι' αυτό έχουμε πάρα πολύ συχνά ως διέξοδο τον αυτοσχεδιασμό και τον πειραματισμό για να ανακαλύψουμε νέα πράγματα. Περί ήχου είμαστε σε ένα αρχάρι και είναι ωραίο αυτό. Δηλαδή συνέχεια φτιάχνουμε ήχους που προσπαθούμε να γίνουν λειτουργικοί. Ναι, αυτό έχει ανεξάντλητη πηγή. Νομίζω ναι. Γιατί υπάρχουν και ανεξάντλητες τελικά συνθήκες. Δηλαδή, ανέφερες τη μουσικοθεραπεία. Αυτό δεν είναι κάτι που ξεκινάει, φαντάζομαι ότι είναι κάτι πιο καινούριο σαν θεραπεία. Άρα, είμαστε στην αρχή. Άρα, φαντάσου πόσο μεγάλος είναι ο ωκεανός της μουσικοθεραπείας. Ναι. Ωραία. Και ποια θα έλεγες ότι θα ήταν, ας πούμε, έτσι για έναν άνθρωπο τώρα που κάθεται στο σπίτι του και νιώθει μοναξιά ή που τον ενδιαφέρει λίγο να φτιάχνει ωραίες εικόνες που λέγαμε πριν. Ποιος θα ήταν έτσι ένας ωραίος τρόπος να το κάνει αυτό? Να βρει μουσικές δηλαδή. Να ακούσει μουσική με την έννοια του να ακούσει και να βοηθηθεί και να δει εικόνες και να... Είναι πολύ εύκολη η απάντηση. Την είπαμε και πριν λίγο, off camera, που είπες για την απάντηση του Δελιβοριά στο πρώτο επεισόδιο. Που είπε, η ερώτηση ήταν μια ευχή, μια μουσική ευχή και είπε, σκεπτόμενος τον κόσμο που μας παρακολουθεί, ότι να ακούτε ένα δίσκο 10 φορές. Και η ανταμοιβή που θα σας δώσει δεν τη φαντάζεστε. Είμαι πολύ κοντά σε αυτό, γιατί πάλι για να αγαπήσεις κάτι τέτοιο, για να ανακαλύψεις, για να αγαπήσεις και τον ίδιο στον εαυτό, πρέπει να κοπιάσεις, να ανακαλύψεις τι σου αρέσει, οπότε αυτό απαιτεί ακροάσεις. Δεν θέλει ταχύτητα. Δηλαδή, επειδή ζούμε στην εποχή της ταχύτητας, δεν θέλει να σκρολάρεις μουσικές για να πεις μάλλον αυτό δεν μου ταιριάζει, ας το βάλω να παίζει στο Bluetooth ηχείο μου. Όχι. Θα κάνεις την μουσική ακρόαση διαδικασία. Αυτό δηλαδή προτείνω. Και όταν βρούμε περίπου τι του αρέσει, είναι εύκολη πλέον η διακλάδωση. Αφού άκουσα αυτό, θα πάω εκεί μετά. Είναι εύκολο πλέον αυτό. Άρα είναι σχεδόν αυτόματο. Να εστιάσει, να μην βιαστεί και απλά να κάτσει και να ακούσει. Ναι, να επιμείνει σε αυτό που ακούει. Πολύ ωραίο. Ναι, γιατί είναι η εποχή τόσο γρήγορη και είναι ωραίο κάποια στιγμή να σταματάμε και να δούμε απλώς τι συμβαίνει. Και είναι και αφύσικα γρήγορη η καιρή μας. Δεν νομίζω δηλαδή ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος για τέτοιες ταχύτητες. Όχι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ίσως ο άνθρωπος του μέλλοντος να έχει δαμάσει αυτές τις ταχύτητες. Να αλλάξει λίγο γονιδιακά, δεν ξέρω πώς πάει αυτό. Αλλά στις ταχύτητες που ζούμε τώρα δεν είμαστε έτοιμοι. Και η μουσική είναι ένας τρόπος να σταματάμε.
Σταματάει λίγο το χρόνο η μουσική. Ναι, αλλά θέλει από εμάς να το κάνουμε αυτό. Γιατί πρέπει εμείς να πατήσουμε το pause, όχι στη μουσική, στον εαυτό μας. Να πούμε τώρα ακούω. Ναι, πολύ ωραία. Ξέρεις τι μ' αρέσει πολύ? Το βινίλιο έχει το ρομαντικό κομμάτι του ότι μαζεύω βινίλια. Κάποιοι θα πούνε ακούγεται καλύτερα στο βινίλιο. Κάποιοι θα πούνε διάφορα τέτοια. Όλα αυτά είναι ρομαντικά, πολύ ωραία, αλλά είναι λίγο ανεπιβεβαίωτα. Αυτό που όμως έχει το βινίλιο αντικειμενικά είναι η διάρκεια μουσικής ακρόασης. Διαρκεί μάξιμουμ 18 με 21 λεπτά η πλευρά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα ακούσω 18 λεπτά μουσικής και μετά θα αποφασίσω αν θα αλλάξω πλευρά ή δεν θα αλλάξω πλευρά. Και είναι τόσος περίπου ο χρόνος ακρόασης που μπορούμε να εστιάσουμε. Δεν είναι 70 λεπτά ή 8 ώρες ή ένας μαθητής μου λέει το Spotify μου έβγαλε ότι ακούω μουσική 24-24 ώρα. Συγχαρητήριά μου. Δεν ακούς μουσική 24-24 ώρα. Το focus έχει να κάνει. Ναι, γιατί ο εγκέφαλος δεν μπορεί πάνω από 20 λεπτά, χρειάζεται να αποσυρθεί. Ναι, να αποσυρθεί και να αποφασίσει τι θα κάνει. Πολύ ωραίο αυτό που είπες. Και ωραία λύση για να ξεκινήσουμε με έναν τρόπο. Οπότε ακόμα και βινίλια να μην έχουμε, να μην δούμε άσχημα αν κάνουμε μικρές μουσικές ακροάσεις. Τόσο είναι. 15 λεπτά, 18 λεπτά. Είναι αρκετό τη μέρα. Ναι. Και μετά θα πάρω μια απόφαση αν θα το ξαναβάλω ή όχι. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Αλέξανδρα, έχεις κάποια ευχή εσύ δικιά σου που ρωτάς όλο τον κόσμο να ρωτήσω μέσα? Πρέπει να το σκεφτώ. Είναι το μόνο πράγμα που πρέπει να σκεφτώ. Ευχή για τον κόσμο. Να ξαναδιαβάσει τα ίδια βιβλία, να ξανακούσει τις ίδιες μουσικές, μέχρι να πιστεί ότι έχει αφομοιώσει κάτι, ίσως όχι όλο το έργο. Μην βιάζεται. Μην ανακαλύψουμε όλες τις μουσικές του κόσμου αύριο, επειδή έχουμε πλέον Spotify. Να γυρίσουμε λίγο πίσω. Επίσης, να αγαπήσουμε λίγο τα κλισέ μας, δηλαδή αυτό που μου αρέσει εμένα να λέω για την αγάπη προς τον κόπο, το εννοώ. Να αγαπήσουμε τον κόπο για πράγματα που νομίζουμε ότι αξίζουν. Και κάπως έτσι. Υπέροχες ήταν οι ευχές. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Φίλιππε. Αυτό πέρασε γρήγορα η ώρα. Ναι, ήταν υπέροχα όμως. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε παρακολουθώ. Και εγώ εσένα. Τέλεια.